μου. Θα διώξει από τον Διούδη. Θέλει να γεμίσει για τον Μουνιέ, ο οποίος έφτασε στην μπάλα. Ο Γάλλος. Αυλονίτης, άλλη μια μεγάλη παλιά για τον Δόνι, ο οποίος έβαλε πλάτη τον Μπεντζεμιά και μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει την ψηλόσωμη επιθετική. Δυναμικά σε μάχη στον αέρα. Παίκτες που έχουν πάρει τα περισσότερα παιχνίδια ως κεντρικός αμυντικός στην ΑΕΛ. Κάνει επίθεση η ΑΕΛ για να πάει πιο μπροστά με τους άλλους, να βοηθήσει στον άξονα των Ναγκάνο. Να μην είναι δηλαδή επί της ουσίας φακιό να μην κουνιέται από εκεί. Εκτέλεσε ο Βηγιαφάνιες. Η πρώτη κεφαλιά, η δεύτερη στην... Κινήσει το πρώτο δοκάρι από τον Αυλονίτη. Εκεί στέλνει την μπάλα. Ο Αυλονίτης παίρνει την κεφαλιά. Γιωβάνι, η συγκεφαλιά από τον Αυλονίτη. Να κινήσει το στο κεφάλι του. Προσπάθησε να βρει τον Βασιλακάκη. Ο Αυλονίτης βρει για το κεφάλι που έχει πολύ χώρο. Η σέντρα είναι καλή. Ο Αυλονίτης. Πέταξε την μπάλα. Ο Τόνσο. Ο Λίκας είναι με φρέσκα πόδια. Δηλαδή να πηγαίνει μπάλα στον πικινί και να πηγαίνει σε συνθήκη ένας με ένας με τον Ινσούα. Εδώ προλάβει ο Αυλονίτης στην ΑΕΛ. Ο Γιαννούλης για τον Αστέρα. Ο Μπαγκιάς είναι στην περιοχή. Ο Αυλονίτης βάζει το πόδι του. Καλά τους σκόρους με τις Βαρμιακού. Πολύ μικρές αποστάσεις. Ο Χατζησαφή τη σέντρα. Ο Αυλονίτης την απάντηση. Και τον Τάουλα. Απέναντι κίνηση από τον Βάρντα. Στην περιοχή ο Ντιγκινή πήρε από τον Τάουλα. Είχε καλή, αναγκάστηκε να γυρίσει πάλι στο πλάι. Ο Γιαννούλης σεντράρει χαμηλά. Απομακρύνει ο Αυλονίτης. Να περάσει το πίτι. Κίνηση στην περιοχή από τον Φράγκο. Ο Μπλάζιτς έχει βρει χώρο αριστερά, κάνει το κοντρόλ και γυρίζει την μπάλα χαμηλά εκεί που είναι ο Αυλονίτης και απομάκρυνε. Απομάκρυνε ο Κότσιρας, ακόμη 1,5 λεπτό χωρίς τον ρυθμό. Χρειαζόταν να αποκτήσει αυτή την επίθεση και όσο έχει πάει στη γωνία ο Ιγκλέσιας ανάμεσα σε δύο Αυλονίτες. Έχουμε κατάλογο με την εξήγηση του παιδιού, να αποκτήσουμε να έχουμε και αλλαγή συστήματος πολύ γρήγορα. Αφήνει χώρο στο Παντελιάδη, κάνει τον κοντρόλ, κάνει και τη σέντρα εκεί ο Αυλονίτης. Υπεδούχους ο Μασούρας, ο Αυλονίτης. Στις ομάδες υπάρχουν πολλές τελικές και από τις δύο πλευρές. Φεύγει με εντυπωσιακό τρόπο και από τον Χιλεμάρκ που πιέζει. Χωρίς να είναι offside το Τάου, δεν τον προλαβαίνει ο Αυλονίτης. Στον Γιάννη Καραλή. Λαμία προσπαθεί να βγάλει μια κόντρα. Αυλονίτης δίπλη, παρέμβαση πολύ σημαντική. Ο Άλτμαν παίζοντας την ίδια θέση στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα τρέχει ο Αυλονίτης με τον Βάρντα. Ο Άλτμαν ο οποίος πήγε στο πλάι μετά την αλλαγή του Μιέ. Ο Αυλονίτης κερδίζει τον Βάρντα. Ανεβαίνει ο Γιαννούλης ωραία. Με τη μία για τον Βάρντα είναι ανάμεσα ο Αυλονίτης, ο Αιγύπτιος. Πασάνε για τον Βασιλαντονόπουλο μαζί με τον Αυλονίτη. Ωραία προβολή.